Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ανάσα για την Αθήνα, τα μέτρα περιορισμού της κυκλοφορίας των γιοταχή το 24ωρο που πέρασε, καθώς συνέβαλαν σημαντικά στη μείωση της ατμοσφαιρικής ρύπανσης. Πάντως, με τις προβλεπόμενες καιρικές συνθήκες για αύριο, οι ρήποι στην ατμόσφαιρα της πρωτεύουσας αναμένεται να κυμανθούν σε υψηλά επίπεδα και επειδή θα ισχύει μόνο ο μικρός δακτύλιος, κυκλοφορούν τα ζυγά, το Υπουργείο Περιβάλλοντος απευθύνει έκκληση στους Αθηναίους να περιορίσουν τις μετακινήσεις τους με γιοταχή. Και ενώ τα μέτρα συνέβαλαν στην προστασία της δημόσιας υγείας, πολλοί ήταν οι παραβάτες. Το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης ανακοίνωσε ότι σημαντικός αριθμός οδηγών δεν συμμορφώθηκε στα περιοριστικά μέτρα. Η τροχιά Αττικής βεβαίωσε περίπου 2.000 παραβάσεις, ενώ ο αριθμός των παραβατών είναι ουσιαστικά πολύ μεγαλύτερος. Για το γεγονός ενημερώθηκε ο Πρωθυπουργός κ. Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος και έδωσε εντολή να εφαρμοστούν με αυστηρότητα τα προβλεπόμενα. Κατόπιν αυτού, ο Υπουργός Δημόσιας Τάξης κ. Θόδωρος Αναγνωστόπουλος έδωσε οδηγίες προς την τροχιά Αττικής, όπως σε ανάλογες περιπτώσεις να εντείνει τα μέτρα ελέγχου. Να μην επιδεικνύει ελαστικότητα και να εφαρμόζει με αυστηρότητα όσα προβλέπονται από τον νόμο, παραπέμποντας στα δικαστήρια τους παραβάτες ή επιβάλλοντας το προβλεπόμενο πρόστιμο των 26.650 δραχμών κατά περίπτωση.